Hello. Να τσεκάρουμε ότι είμαστε έτοιμοι. Νομίζω είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Καλησπέρα, 9 Απριλίου σήμερα. Είμαστε στην τρίτη ή τέταρτη, νομίζω, edition του AI Catalyst Spotlight. Είναι μια σειρά μηνιαίων LinkedIn events που κάνουμε. Και σήμερα μιλάμε με τον Μεγακλή Βασιλάκη. Γεια σου, Μεγακλή. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θα μιλήσουμε για AI agents και για όσους μας βρήκατε και για πρώτη φορά, ο Όμιλος Τεχνητής Νοημοσύνης Ελλάδος έχει την αποστολή για την προώθηση της τεχνητής νοημοσύνης στην επιχειρηματικότητα, στην πολιτεία και στην ακαδημία. Βοηθάμε να χτιστεί και να έρθει σε επαφή όλο το οικοσύστημα μαζί. Και ο Μεγακλής είναι ένα από τα μέλη μας, από τα γνωστά μέλη μας. Και Μεγακλή, θα ήθελα λίγο να μας πεις περισσότερα για σένα και για τη Square Dev και να μοιράσου λίγο και τα ωραία νέα που είχες πρόσφατα. Ναι, ωραία. Εγώ είμαι ο Μεγακλής Βασιλάκης, με φωνάζουν Μέγα. Στην επιχειρηματικότητα, στην πολιτεία και στην ακαδημία. Όπα, έλα, μ' ακούς? Ναι, είχε κάποιο έκο. Ωραία, όπως έλεγα, είμαι ο Μεγακλής, με φωνάζουν Μέγα, είμαι από την Πάτρα. Μαζί με δύο φίλους και συνεργάτες ξεκινήσαμε τη Square Dev. Γύρω στα τέλη του 20 ξεκινήσαμε να δουλεύουμε πρακτικά στην εταιρεία, αν και τα χαρτιά τα είχαμε κάνει τέλη του 18. Τα πρώτα σημαντικά project ήρθαν τέλη του 20, όπου και άρχισε να μεγαλώνει η ομάδα. Πλέον είμαστε 20 κάτι άτομα, 22-23, και ασχολούμαστε με αρκετά κομμάτια πάνω στον τομέα της τεχνητής νοημοσύνης και μηχανικής μάθησης. Έχουμε κάνει αρκετή έρευνα στον τομέα, σε ερευνητικά project, Horizon και ούτω καθεξής, και πλέον μετά την επένδυση παύλα εξαγορά ενός μετοχικού πακέτου στη Square Dev από την Q&A, προσπαθούμε δυναμικά έτσι στον ιδιωτικό τομέα με λύσεις πάνω σε AI agents, και μπορούμε να πούμε και κάποια παραδείγματα ίσως πιο μετά. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ και συγχαρητήρια για το deal και είμαστε πολύ χαρούμενοι όλοι μας στον Όμιλο που συνεχίζεις με επιτυχίας. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, είμαστε με τον κατάλληλο άνθρωπο για να μιλήσουμε για τα AI agents. Είναι η φράση της χρονιάς, δεν είναι? Σίγουρα, όπου και να πας και να σταθείς, ακούς για τα AI agents. Αλλά υπάρχει και ένα αρκετό μπέρδεμα όσον αφορά τι ακριβώς είναι τα agents. Οπότε θα ήθελα να ξεκινήσουμε με έναν καλό ορισμό και συγκεκριμένα θα ήθελα επίσης να προσδιορίσουμε ποια είναι η σχέση τους με το chatbot, πώς διαφέρουν τα agents από τα κλασικά chatbots και επίσης πώς διαφέρουν από ένα automation εργαλείο που μπορεί να έχει μια εταιρεία. Πολύ σωστά. Σίλια, δεν νομίζω ότι μπορώ να σου δώσω έναν ορισμό που είναι καθολικός έτσι, για τους agents, καθώς είναι λίγο καινούρια, ας το πούμε, τεχνολογία, παύλα τεχνικές, αλλά πάμε να το κάνουμε λίγο πιο breakdown για να φτάσουμε λίγο περιφραστικά στο τι είναι οι agents, τι κάνουν και πώς διαφέρουν. Μεγάλες εταιρείες όπως η Anthropic έχουν προσπαθήσει τον τελευταίο καιρό να δώσουν κάποιες κατευθυντήριες στο τι είναι οι agents και τους διαχωρίζουν κιόλας και σε δύο διαφορετικά μονοπάτια, τους agents και τα workflows. Τώρα, θα κάνω μια παρένθεση εδώ και θα πάμε λίγο στα chatbot που γνωρίζουμε περισσότεροι, όπως Gemini, τον Claude της Anthropic, το ChatGPT και ούτω καθεξής. Τα chatbot αυτά στηρίζονται σε μια τεχνολογία που λέγεται μεγάλα γλωσσικά μοντέλα, LLMs. Είδαμε κάποια στιγμή λοιπόν ότι τα LLMs μπορούν να καταλάβουν καλά τη γλώσσα και μέσω κάποιων τεχνικών πάνω στα LLMs να τα κάνουμε να πάρουν κάποιες αποφάσεις μόνα τους, θα λέγαμε. Το απλοποιώ λίγο, προφανώς δεν παίρνουν αποφάσεις, αλλά έτσι όπως
προβλέπουν ουσιαστικά την επόμενη λέξη και παράγουν κείμενο. Εμείς μπορούμε να πάρουμε αυτό το κείμενο και επειδή μέσα από αυτό το κείμενο μπορούμε να καταλάβουμε τι θέλουν ο κώδικάς μας να κάνει κάθε στιγμή. Οπότε, τι γίνεται όταν λέω, παράδειγμα, στο ChatGPT, στο Gemini να ψάξει κάτι στο διαδίκτυο. Το LLM καταλαβαίνει τι λέω εγώ, καταλαβαίνει ότι περιμένει από μένα να ψάξω κάτι στο διαδίκτυο και πιάνει ένα εργαλείο του, που είναι κώδικας αυτό το εργαλείο, κώδικας που κάποιος προγραμματιστής έχει γράψει, που αυτό το εργαλείο ψάχνει κάπως στο διαδίκτυο. Οπότε, χρησιμοποιώντας τη τεχνολογία των LLM, φτιάχνουμε ένα σύστημα που πλέον δεν γράφουμε εμείς με κώδικα το if-else που μπορεί να έχει συναντήσει ο κάθε προγραμματιστής, αλλά αφήνουμε ένα AI εργαλείο να πάρει πλέον τις αποφάσεις δυναμικά. Αυτό το ονομάζουμε agentic σύστημα. Συνήθως είναι βασισμένο στα LLM με τις πιο μοντέρνες τεχνολογίες. Παρ' όλα αυτά υπήρχε και πιο παλιά, υπήρχαν και πιο παλιά agentic συστήματα, απλά τώρα με τα LLM βγαίνουν πιο πολύ στην επιφάνεια. Οπότε θα λέγαμε ότι τα agentic συστήματα, οι agents, είναι προγράμματα που βασισμένα συνήθως σε LLMs, δεν είναι απαραίτητο να είναι πάντα LLMs, έτσι, αλλά βασισμένα σε LLMs μπορούν να πάρουν αυτόνομα αποφάσεις και να τρέξουν κώδικα αυτόματα, βάζοντας μόνα τους τα LLMs τις παραμέτρους στον κώδικα που εγώ τους έχω δώσει. Οπότε, να ψάξουν αντίστοιχα, λέω εγώ για παράδειγμα, τι είναι ο όμιλος τεχνητής νοημοσύνης. Και ξέρει το LLM να καλέσει τον κώδικα που εγώ του έχω δώσει σαν εργαλείο και ξέρει να γκουγκλάρει, ας πούμε, όμιλος τεχνητής νοημοσύνης. Αφαιρεί το τι είναι, έτσι, πιάνει τα keywords που εγώ από τα λόγια μου έχω θέσει ως σημαντικά, τα πιάνει, τα εξάγει, τα βάζει στο εργαλείο και αυτό το εργαλείο μετά ξέρει γιατί είναι κλασικός κώδικας και γκουγκλάρει, ας πούμε. Οπότε, μέσα από τέτοιου τύπου τεχνικές, γιατί για τεχνικές πρόκειται κατά κύριο λόγο, μπορώ να αυτοματοποιήσω διαδικασίες και ούτω καθεξής. Τώρα, από τα κλασικά chatbots, οι agents διαφέρουν. Το chatbot μπορούμε να πούμε ότι είναι ένα interface, σαν μια web εφαρμογή ή mobile εφαρμογή. Είναι ο τρόπος ο δικός μας να μιλάμε με συστήματα τεχνητής νοημοσύνης. Σιγά σιγά, όσο και τα LLMs γίνονται καλύτερα, θα δούμε ότι ίσως αλλάξει ο τρόπος που χρησιμοποιούμε τις εφαρμογές και πάει λίγο περισσότερο προς την φωνή. Οπότε, τα chatbots, ας τα πούμε, είναι ένα interface απλό, όπως λέμε το front-end των εφαρμογών, όπως είναι ο browser για το ίντερνετ, έτσι, είναι ή τα Windows για άλλες εφαρμογές, είναι ένα interface. Από εκεί και πέρα, αυτό το interface, το chatbot, μπορεί από πίσω να καλεί κάποιους agents. Κάποιους agents που ψάχνουν στο διαδίκτυο και κάνουν κάποιο research για μένα, κάνουν κάποια αυτοματοποίηση, ανασύρουν υλικό από τα έγγραφά μου και το καθεξής. Μέχρι και να το ρωτήσω, παράδειγμα, ποιες ήταν οι πωλήσεις μου πέρσι. Μπορεί να πάει να ψάξει στο data warehouse μου ή να συνδεθεί με το σύστημά μου, να εξάγει αυτά που χρειάζεται να εξάγει και εμένα να μου απαντήσει, ακόμα και να μου φτιάξει ένα διάγραμμα, έτσι, γιατί από εκεί και πέρα είναι κώδικας, οπότε το βάζω να κάνει ό,τι θέλει. Ή να κλείσω ένα ραντεβού. Έτσι, αυτά είναι τα use cases που βλέπουμε εμείς τον τελευταίο καιρό και υλοποιούμε. Ναι, πολύ ενδιαφέρον. Ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Πράγματι, νομίζω ότι πρέπει πάντα να ορίζουμε με ακρίβεια και να συνεχίζουμε να ορίζουμε, διότι είναι πολύ δυναμικό το τοπίο. Ακριβώς, και ακριβώς. στο τέλος δεν καταλαβαίνόμαστε. Ήθελα να ρωτήσω τι είδους προβλήματα, ανέφερες 1-2 παραδείγματα, αλλά θα ήθελα να εμβαθύνουμε στο τι είδους προβλήματα λύνουν τα agents, τα οποία ήταν δύσκολο να λυθούν χωρίς τα LLMs και χωρίς όλη αυτή την εξέλιξη στην τεχνολογία ή ενδεχομένως και ίσως αδύνατο να λυθούν στο παρελθόν. Θα μπορούσες να μας δώσεις κάποια συγκεκριμένα παραδείγματα? Ναι. Αν έτσι σκεφτόμασταν λίγο πιο αφηρημένα, έτσι μου αρέσει να το προσεγγίζω το συγκεκριμένο θέμα, θα λέγαμε ότι οι περισσότερες εφαρμογές που χρησιμοποιούμε σήμερα, αυτό που κάνουν είναι να μας δίνουν κάποια interfaces για να δομήσουμε τα δεδομένα μας. Ναι. Και εξηγώ.
τα ERP, για παράδειγμα, είναι για να βάζω μέσα τα τιμολόγια μου και να κάνω data entry στα τιμολόγια μου. Και αυτά πάνε από πίσω και αυτά που εγώ έχω βάλει στα κελιά του προγράμματος πάνε και τα αποθηκεύω με ένα συγκεκριμένο τρόπο στη βάση. Ή για παράδειγμα το eFood τι κάνει, πάλι του λέω εγώ τι θέλω, παίρνει αυτή την πληροφορία, την γράφει σε μια βάση, το μαγαζί από την πίσω πλευρά βλέπει αυτή την δομημένη πληροφορία, παίρνει κάποιες αποφάσεις, μου στέλνει εμένα την παραγγελία και ούτω καθεξής. Οπότε μέχρι στιγμής οι εφαρμογές μας ήταν καλές στο να διαχειρίζονται δομημένη πληροφορία. Πολύ όμως υλικό που δημιουργούμε στο ίντερνετ είναι αδόμητη πληροφορία. Τι είναι αδόμητη πληροφορία? Το κείμενο. Το κείμενο είναι μια αρκετά αδόμητη πληροφορία. Δηλαδή δεν μπορεί ένας υπολογιστής να πάει αρκετά εύκολα και να βγάλει συμπέρασμα από μία παράγραφο τι θέλω εγώ να κάνω. Δηλαδή στο eFood αν έγραφα θέλω παράδειγμα 5 σουβλάκια και 2 μερίδες πατάτες π.χ. δεν θα το έγραφα με κείμενο, θα έπρεπε κάπου να εισάγω σουβλάκια 5, πατάτες 2 παράδειγμα. Ενώ αν το έγραφα σε μία παράγραφο, ο υπολογιστής δεν θα ήξερε τι να κάνει με αυτό, γιατί δεν μπορούσε εύκολα να ξεχωρίσει τις λέξεις και τη σημασιολογία του. Ναι. Οπότε τώρα με το Generative AI έχουμε φτιάξει κάποιες τεχνικές και κάποια μοντέλα που μπορούμε πλέον να καταλάβουμε τι περιέχει ένα data entry, ας πούμε, από αδόμητη πληροφορία, παύλα κείμενο. Και εικόνες, αλλά ας μείνουμε στο κείμενο λίγο περισσότερο. Και εικόνες και ήχο και πολλά πράγματα, αλλά ας μείνουμε στο κείμενο, είναι πιο εύκολο να το καταλάβουμε. Οπότε πλέον μπορούμε να φτιάξουμε εφαρμογές που το κείμενο και η φυσική γλώσσα του ανθρώπου είναι πλέον το μέσο και για να επικοινωνήσουμε με τον υπολογιστή, αλλά και για να πάρει αποφάσεις ο υπολογιστής. Οπότε αυτή είναι λίγο η ειδοποιώς διαφορά των παλαιότερων εφαρμογών από τις εφαρμογές που στηρίζονται στην τεχνητή νοημοσύνη, ας πούμε, και τεχνικές όπως agents, όπως είπαμε πριν. Πλέον πάμε από τη δομημένη πληροφορία και το ξύλινο if-else που είπαμε και πριν λίγο, σε ένα πιο αυτόματο σύστημα που από φυσική γλώσσα και αδόμητη πληροφορία μπορεί να δώσει προσοχή σε συγκεκριμένες λέξεις και να καταλάβει τι θέλω εγώ να καταφέρω. Συγγνώμη. Ναι, κατάλαβα. Αυτό φαντάζομαι ότι συνδέεται και με αυτό που είπες αρχικά, Μεγακλή, ότι υπάρχουν 2 κατευθύνσεις αυτή τη στιγμή, το agentic και τα workflows. Γιατί αν σκεφτούμε automation και workflows, όλες οι εταιρείες χρειάζεται να έχουν ένα process in place, έτσι δεν είναι? Και πολλές φορές αυτά τα βήματα λείπουν και αυτό που μπορεί να καθυστερεί και στην εφαρμογή του automation. Ενώ αυτό που λέμε τώρα είναι ότι είναι πιο έξυπνα τα συστήματα και τα αδόμητα δεδομένα μπορούν να τα διαχειριστούν. Αυτό έχει πολύ ενδιαφέρον και υπάρχουν και πάρα πολλά verticals στην ιατρική, για παράδειγμα. Υπάρχουν πάρα πολλά δεδομένα, τα οποία δεν είναι πάντα απαραίτητα. Και ήθελα να σε ρωτήσω σε αυτό το θέμα, αν θεωρείς εσύ αυτή τη στιγμή, έτσι που βρισκόμαστε, με τις εξελίξεις σήμερα, ποια είναι τα ιδανικά industries, ποια sectors θεωρείς ότι θα έχουν το μεγαλύτερο όφελος με το να αρχίσουν να σκέφτονται πώς να εφαρμόσουν AI agents? Υπήρχε κάποτε, νομίζω και πιο παλιά λέγανε ότι οι χειρονακτικές δουλειές θα είναι οι πρώτες που θα πληγούν από ένα κλασικό ρητό, οι πρώτες που θα επηρεαστούν, παύλα πληγούν από την τεχνητή νοημοσύνη και θα αντικατασταθούν. Μετά θα έρθουν οι blue collar jobs, αυτές που απαιτούν περισσότερη νοητική σκέψη, όπως μαθηματικά, λογικοί, προγραμματιστές και τέτοια. Και τελευταίοι θα έρθουν οι καλλιτεχνικοί κλάδοι. Το αστείο είναι ότι βλέπουμε ακριβώς το αντίθετο να γίνεται. Οι καλλιτεχνικοί κλάδοι είναι αυτοί που έχουν αυτή τη στιγμή, δεν θέλω να πω πρόβλημα, αλλά το μεγαλύτερο impact. Και γιατί δεν λέω πρόβλημα? Γιατί ίσως εδώ βρούμε νέους τρόπους που με την τεχνητή νοημοσύνη να φτιάχνουμε πολύ καλύτερο υλικό, πολύ καλύτερες εικόνες, πολύ καλύτερα κείμενα, πολύ καλύτερα βιβλία. Έτσι, οπότε ίσως είναι και λίγο στο χέρι μας το πώς θα το χρησιμοποιήσουμε αυτό.
μετά τους καλλιτεχνικούς τομείς, η αμέσως επόμενη που εμείς βλέπουμε το μεγαλύτερο adoption αυτή τη στιγμή είναι οι προγραμματιστές. Είναι πολύ ξεκάθαρα οι προγραμματιστές, είναι λες και προσπαθούμε αυτή την περίοδο να αυτοματοποιήσουμε, οι ίδιοι να δουλέψουμε για να μην δουλεύουμε στο μέλλον. Ένα πολύ μεγάλο μέρος του κώδικα πλέον γράφεται από μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης και agent. Οι ίδιοι οι προγραμματιστές χρησιμοποιούν κατά κόρον agents για να γράψουν το software τους. Υπάρχει πλέον και ένας όρος, ίσως κάπου έχει πάρει το μάτι του κόσμου, το vibe coding, που ουσιαστικά ο κόσμος δεν γράφει πλέον κώδικα, μιλάει με ένα agentic σύστημα, με ένα chatbot, και το chatbot γράφει τον κώδικα, σχεδιάζει μια εφαρμογή και. Και αυτό όντως έχει ένα impact αυτή τη στιγμή. Δεν θέλω να πω ότι θα αυτοματοποιηθούν δουλειές ή οτιδήποτε, αλλά υπάρχει πολύ μεγάλο impact και πολύ μεγάλη αλλαγή στον τρόπο που γράφεται και θα γράφεται το software στο μέλλον. Ναι, συγγνώμη, συνέχισε. Όχι αυτό. Τώρα ποιοι κλάδοι θα αλλάξουν περισσότερο είναι λίγο guesswork, είναι η αλήθεια, για οποιονδήποτε. Ακόμα και στο forefront of technology να είσαι, δεν ξέρεις τι δουλεύει μια μικρή ομάδα σε ένα γκαράζ και τι μπορεί τρομερό να βγάλει αύριο μεθαύριο. Ή που δεν θα είναι τρομερό αυτό μόνο του, αλλά σε συνδυασμό με άλλα πράγματα, με άλλες εξελίξεις, να φτιάχνει κάτι τρομερό. Είναι λίγο δύσκολο να το προσδιορίσουμε. Η ιατρική, όπως είπες, έχει πολύ μεγάλο potential. Η φαρμακοβιομηχανία έχει πολύ μεγάλο potential. Πώς λέγεται, η DeepMind, η Google DeepMind έβγαλε ένα μοντέλο που κάνει protein folding, το οποίο θεωρώ πως βασικά κέρδισε και το Νόμπελ ο CEO, ήταν ένας από αυτούς που κερδίσανε το Νόμπελ φυσικής, αν θυμάμαι καλά. Ναι. Και αυτό και μόνο μόνο το software το συγκεκριμένο θα φέρει επανάσταση τα επόμενα χρόνια στη φαρμακοβιομηχανία. Θα αρχίσουν να φτιάχνονται πολύ διαφορετικά τα φάρμακα πλέον, με την τεχνητή νοημοσύνη και τέτοιου τύπου μοντέλα στη βάση τους. Όχι σε research επίπεδο, αλλά πλέον αυτά θα γίνουν τα εργαλεία για να φτιάχνουν νέα φάρμακα. Οπότε είναι πολύ vast τώρα τα applications και δεν είναι κάτι που έχει νόημα, ας πούμε, να προσπαθήσουμε να κάνουμε προβλέψεις. Νομίζω θα το δούμε. Πριν γυρίσω για λίγο πιο συγκεκριμένες ερωτήσεις αυτά που είπες, τότε να ρωτήσω την ερώτηση διαφορετικά. Ποια sectors έχεις δει ότι έχουν ενδιαφέρον και ξεκινάνε πρώτοι? Ποιοι είναι αυτοί που ξεκινάνε πρώτοι ή δεν έχει να κάνει με sector και έχει να κάνει με το πώς βλέπει μια εταιρεία το positioning, πώς βλέπει την ανταγωνιστικότητα και αν έχουν οι business leaders έχουν καταλάβει ότι μιλάμε για μεγάλη ανταγωνιστικότητα και μεγάλη διαφορά όσο πιο γρήγορα υιοθετήσεις την καινούργια τεχνολογία. Έχεις προσέξει από αυτά που ξέρεις στο χώρο, αν υπάρχουν industries ή είναι ζήτημα πώς βλέπουν την εταιρεία τους? Λοιπόν, εμείς ξεκινήσαμε πέρσι, πριν το καλοκαίρι, ξεκινήσαμε τα πρώτα βήματά μας να φύγουμε από το AI στον ερευνητικό χώρο και να πάμε σε commercial λύσεις. Και κυριολεκτικά ξεκινήσαμε να παίρνουμε τηλέφωνα και να κάνουμε LinkedIn campaigns και outbound sales και όλα τα κλασικά. Ξεκινήσαμε σε SMEs. Είδαμε κάποια use cases πολύ ενδιαφέροντα σε ασφαλιστικές εταιρείες, με κάποιους innovators που μιλήσαμε και είχαν όντως λύσεις και συνεργαστήκαμε και πάνε αρκετά καλά οι συνεργασίες. Όμως δεν ήταν πάρα πολλοί innovators πέρσι πριν το καλοκαίρι κιόλας. Συνεχίσαμε, προσπαθήσαμε αρκετά. Είδαμε ότι δεν υπάρχει πολύ μεγάλη ανταπόκριση εκεί. Μετά προσπαθήσαμε να πάμε λίγο πιο πάνω σε enterprises, γιατί έχουν και μεγαλύτερο return of investment τα enterprises και λόγω περισσότερου κόσμου. Παρ' όλα αυτά και εκεί είδαμε ότι δεν είναι πάρα πολλοί οι innovators. Συγκεκριμένα δεν είχαμε σχεδόν καθόλου τύχη στο συγκεκριμένο τομέα. Μιλήσαμε με αρκετούς, υπήρχαν αρκετές ιδέες, όμως το να κάνει μια εταιρεία ένα investment που δεν έχει περπατημένες ουσιαστικά είναι δύσκολο για μεγάλα enterprises.
Όλος περιέργως, το deal με την QNR ήρθε με τον τρίτο παίχτη, που ίσως είναι και αυτός που αυτή τη στιγμή κάνει τη μεγαλύτερη επένδυση σε τεχνητή νοημοσύνη, το government. Το government sector στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή κάνει μακράν την μεγαλύτερη επένδυση σε τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης για πάρα πολλές αυτοματοποιήσεις. Δεν θέλω να πω αν είναι καλό ή κακό ή να μπούμε σε κομματικά χωράφια καθόλου, αλλά σίγουρα είναι αυτή τη στιγμή ο παίχτης στην αγορά που κάνει τις μεγαλύτερες επενδύσεις. Η QNR με τεράστια εμπειρία στο συγκεκριμένο χώρο ήταν ένας σύμμαχος που μπορούσε τη Squaredev να τη φέρει ένα βήμα μπροστά σε αυτές τις επενδύσεις, μπροστά σε αυτούς τους διαγωνισμούς και ούτω καθεξής. Οπότε και έτσι στρατηγικά, ας πούμε, κάναμε αυτή τη συνεργασία με ένα win-win σενάριο και για τις δύο πλευρές, και εκεί βλέπουμε αυτή τη στιγμή το μεγαλύτερο investment. Και είναι ακρός, έτσι, είναι και στον τομέα της υγείας, έχουμε δει κάποια έργα, στον τομέα της δικαιοσύνης υπάρχουν κάποια έργα. Εμείς δουλεύουμε αρκετά έργα αυτή τη στιγμή. Στο Υπουργείο Εξωτερικών υπάρχουν κάποια πολύ συγκεκριμένα και πολύ ωραία έργα, και νομίζω θα έρθουν και άλλου τύπου τέτοιες επενδύσεις. Θεωρώ πως μέχρι τα τέλη του 2025, αρχές του 2026, θα δούμε αρκετά automations στις Gov πλατφόρμες. Ενδιαφέρον. Και οι συνάδελφοί σου στο εξωτερικό, έχεις παρόμοιο feedback ότι κάπως έτσι συμβαίνει και στο εξωτερικό, ή είναι πιο συγκεκριμένα στην Ελλάδα? Νομίζω πως όλοι αυτή τη στιγμή ψάχνονται. Δεν ξέρω για το Gov στο εξωτερικό, να πω την αλήθεια. Ξέρω όμως σίγουρα πως αρχές του 2025 και στην Ελλάδα έχουν αρχίσει τα enterprises και κινούνται αρκετά πιο γρήγορα, και ας μου επιτραπεί ο όρος, πιο επιθετικά. Αντίστοιχα και στο εξωτερικό γίνεται το ίδιο. Ωραία. Να γυρίσω πίσω στο προηγούμενο σχόλιο που είπες για τους developers, ότι χρησιμοποιούμε πάρα πολύ αυτά τα συστήματα για να γράψουμε κώδικα. Και αυτό πραγματικά ισχύει, και κάνω αυτό που έχω ακούσει πολύ να κυκλοφορεί σαν αφηρημένη έννοια, ότι η καινούρια και τελικά η πιο σημαντική γλώσσα προγραμματισμού δεν είναι ούτε η Python, ούτε τίποτα άλλο προγραμματιστική γλώσσα, είναι τα αγγλικά. Γιατί όπως περιέγραψες πριν, οι agents πλέον μπορούν ένα αδόμητο κείμενο να το καταλάβουν και να κατανοήσουν τι θέλουμε από αυτό και να το αναλύσουν επίσης. Εσύ το έχεις ακούσει, την έχεις ακούσει αυτή τη σκέψη, και πώς τη βλέπεις? Νομίζω έχω την εντύπωση πως ξέρω και ποιος την είπε. Έχω την εντύπωση πως είναι ο Κάρπαθη, αν δεν κάνω λάθος. Συμφωνώ απόλυτα. Αυτή τη στιγμή ακόμα και η δική μας ομάδα χρησιμοποιεί αυτά τα εργαλεία κατά κόρον. Έτσι. Ακόμα και εγώ ο ίδιος τα χρησιμοποιώ, όχι καθημερινά, δεν θέλω να πω καθημερινά πλέον, δεν έχω το χρόνο να γράψω καθημερινά κώδικα, δυστυχώς, προσπαθώ. Αλλά πλέον και εγώ προσπαθώ να μείνω up to date, και η ομάδα σίγουρα τα χρησιμοποιεί. Και όσο περισσότερο, κάτι που έχω παρατηρήσει, δεν είμαι σίγουρος αν ισχύει σε όλους, αλλά κάτι που έχω παρατηρήσει είναι ότι όσο πιο τεχνικά καταρτισμένος είναι ένας προγραμματιστής, τόσο μεγαλύτερο output έχει και από αυτά τα εργαλεία. Δηλαδή, πολλαπλασιάζεται κιόλας, έχουμε δει, εγώ τουλάχιστον έχω προσέξει, η αποδοτικότητα. Έτσι το λέω λίγο αστεία στην ομάδα πολλές φορές, ότι ο συνάδελφός μου, ο Χάρης, ο Γεραλής, είναι ο prime vibe coder, γιατί το output που βγάζει, είναι τρομερός προγραμματιστής από μόνος του, το output που βγάζει με αυτά τα εργαλεία είναι αδιανόητο κάποιες φορές. Δηλαδή, έχουμε tasks, ας πούμε, και λέμε ότι δώστε τα στο Χάρη, θα τα κάνει αύριο το πρωί, θα το έχει έτοιμο, ας πούμε. Το λέμε λίγο για πλάκα, αλλά πολλές φορές αυτό που με εκπλήσει είναι ότι δεν διαφέρει από την πραγματικότητα. Κάθεται καμιά φορά και λέει το φτιάξα, είναι έτοιμο, ας πούμε, και γελάμε λίγο μεταξύ μας, αλλά βλέπουμε τόσο πολύ την διαφορά, που νομίζω ότι
δεν γίνεται να μην είναι το επόμενο βήμα στον προγραμματισμό με κάποια τέτοια μορφή. Μπορεί σήμερα να μην έχουμε ανακαλύψει τον optimal τρόπο, αλλά σίγουρα προς τα εκεί οδεύει έτσι, το δικό μας industry. Όχι ότι το under the hood δεν θα είναι σημαντικό, όσο και να κάνεις chat με το μηχάνημα back and forth, κάποια στιγμή θα πρέπει να βγάλεις ένα σύστημα που είναι secure, scalable, να το συντηρήσεις. Το software δεν είναι δύσκολο να το κάνεις να δουλεύει την πρώτη φορά, είναι δύσκολο να το συντηρήσεις down the line και να το αλλάξεις, γιατί το software είναι κάτι που ζει. Και εκεί έρχονται οι δύσκολες τεχνικές, έτσι. Αλλά σίγουρα έχει πολύ μεγάλο impact στον προγραμματισμό η τεχνητή νοημοσύνη. Σαφώς και στο δικό μου χώρο, στο marketing, αυτό που είπες, αν αφαιρούσαμε τη λέξη προγραμματισμός και βάλαμε στην συγγραφή περιεχομένου, για παράδειγμα brainstorming, νομίζω ότι αυτό είναι τελικά, ότι αν μάθεις, αν αφιερώσεις χρόνο να μάθεις να τα χειρίζεσαι τα συστήματα σωστά, τότε μπορείς να αποκτήσεις σχεδόν superhuman δυνάμεις, είσαι καλός από μόνος σου και μετά γίνεται επί 10. Επίσης, αυτό που βλέπω και αναρωτιέμαι αν αυτό είναι και το μυστικό του Χάρη, ότι όσο πιο πολύ το πιέζεις το σύστημα, πολλοί σταματάνε σύντομα στη κουβέντα, αν το πούμε έτσι. Όσο πιο πολύ το πιέζεις και του λες, ας πούμε, εγώ πολύ συχνά δουλεύω το Pro του Claude και του ChatGPT και πολύ συχνά, τα οποία έχουν διαφορές παρεπιπτόντως, του λέω, come on, τους μιλάω αγγλικά, τους λέω, come on, you can do better than this. Και λέει, πράγματι, Σίλια, μπορώ να το κάνω καλύτερα και αρχίζει και είναι να το πιέσει και να του πεις, πήγαινε παραπέρα, πήγαινε σε πιο βάθος, ψάξω καλύτερα, θέλω να το δεις και από άλλη οπτική γωνία. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά. Βλέπεις μέχρι στιγμής κάποιους μύθους που μπορεί να υπάρχουν στο χώρο, είτε δικούς σας, εσωτερικούς, γιατί όλοι λέμε, σε κάθε, ας πούμε, στο marketing έχουμε και εμείς μια δική μας μυθολογία που συντηρείται καμιά φορά χωρίς να χρειάζεται. Κάποιοι μύθοι για το πώς εσείς οι ίδιοι χρησιμοποιείτε τα agents, αλλά επίσης που μπορεί να βλέπεις και στους πελάτες, στους πιθανούς πελάτες, που ενδεχομένως να σε κρατάνε πίσω. Αυτό εννοώ, μύθοι που δεν είναι απαραίτητα, που πρέπει να τους διαλύσουμε κάπως. Μύθοι. Δεν ξέρω αν είναι μύθοι. Σίγουρα αυτό που έχουμε παρατηρήσει σε πελάτες είναι ο φόβος. Φόβος για το αν θα τους πάρει τη δουλειά, φόβος για security σκοπούς. Σίγουρα το security δεν είναι καθόλου μύθος, έτσι, δεν θέλουμε ποτέ να βγάλουμε κάτι στην παραγωγή που θα μας λέει πράγματα που δεν πρέπει να μας πει. Αυτό είναι πολύ σημαντικός φόβος. Βέβαια, καταρρίπτεται, έτσι μπορούμε να βγάλουμε τέτοια συστήματα και θα γίνει, εννοείται. Μύθους. Νομίζω πως πολλοί πελάτες σίγουρα που δεν έχουν ίσως κάποιο τεχνικό background ή οτιδήποτε πιστεύουν ότι τα πάντα μπορούν να γίνουν έτσι μαγικά από ένα σύστημα τεχνητής νοημοσύνης. Προφανώς μιλάμε για software, έτσι, είτε το ονομάζουμε AI, είτε το ονομάζουμε οτιδήποτε άλλο. Μιλάμε για software που κάποιος πρέπει να φτιάξει, κάποιος πρέπει να διαβάσει, κάποιος πρέπει να προειδοποιήσει και βγάλει στην παραγωγή. Οπότε ό,τι ίσχυε για τα κλασικά software ισχύει και για την τεχνητή νοημοσύνη, με κάποιες αλλαγές ίσως. Οπότε, ναι, σίγουρα ένας μύθος που βλέπουμε είναι ότι δεν είναι πανάκια το AI, δεν βάζουμε 2 κιλά AI και λύνουμε τα προβλήματά μας, ας πούμε. Αυτό θα έλεγα κατά κύριο λόγο. Ο φόβος πραγματικά υπάρχει. Ποιο θα ήταν ένα απλό πρώτο βήμα για μια εταιρεία που θέλει να μπει στο χώρο των AI agents και δυσκολεύεται να το αποφασίσει για όλους αυτούς τους λόγους? Ποιο θα ήταν έτσι ένα απλό use case όπου μπορούν να δουν tangible, τώρα συγγνώμη δεν μου έχει τη λέξη στα ελληνικά, να δουν να δουν συγκεκριμένα αποτελέσματα ώστε να πιστούν
και να αισθανθούν ότι και να τους ενθαρρύνουμε να ξεκινήσουν. Ποιο θα ήταν ένα απλό πρώτο βήμα? Νομίζω αυτό που είπες εσύ πριν είναι το πολύ καλό πρώτο βήμα. Να πιέσουν τα εργαλεία να βγάλουν τα αποτελέσματα που θέλουν. Είτε αυτό το λέμε ChatGPT, Gemini ή οτιδήποτε άλλο. Νομίζω είναι μια πολύ καλή συνήθεια που έχουμε αναπτύξει, ας πούμε, στην ομάδα, είναι ότι μιλάμε πολύ με τα LLM και μαθαίνουμε και εμείς και μαθαίνουμε και στην πράξη τις ικανότητές τους. Λέμε, κοίτα, ας πούμε, αυτό το προσέγγισε έτσι, αν του έδινα κάποια hints να το προσεγγίσει κάπως αλλιώς, ίσως να το έλυνε. Τσουπ, μετά το λύνει. Μαθαίνουμε ότι, κοίτα, και αυτό είναι μέσα στο παιχνίδι, μπορούμε να το κάνουμε. Ή συνδυαστικά με κώδικα, ας πούμε, μπορείς να φτάσεις σε κάποια αποτελέσματα. Οπότε νομίζω ότι η συνήθεια του να μιλάς με τέτοιου τύπου συστήματα είναι το πρώτο βήμα. Το αμέσως επόμενο είναι να βρεις κάτι μικρό που αν το αυτοματοποιήσεις, αν μπορούσες να πεις ότι κόβω μισή ώρα, ας πούμε, από την ομάδα μου να κάνουν αυτό το mundane task, τέλος πάντων, να προσπαθήσεις να του περιγράψεις σε βήματα πώς θα το έλυνες αυτό, και εκεί που ο άνθρωπος είναι αυτός που κάνει κάτι, παίρνει μια απόφαση, να βάλεις ένα AI, ας πούμε. Και αυτό είναι ουσιαστικά η ουσία του agent, έτσι, ότι αντί ο άνθρωπος να παίρνει την απόφαση, πλέον την παίρνει ένα σύστημα την απόφαση. Οπότε αυτό θα ήταν ένα πρώτο βήμα για να πούμε ότι εδώ πάντα υπάρχει ένα return on investment στο AI. Μικρά τέτοια βήματα, το λίγο γίνεται πολύ και πλέον θα μπορούμε ίσως να αυτοματοποιήσουμε κι άλλα ή να βοηθήσουμε την ομάδα μας να αυξήσει το productivity της ή την ποιότητά της κι άλλο. Οπότε κάπου εκεί, δηλαδή και με τους πελάτες, συνήθως κάπως έτσι το προσεγγίζουμε. Δεν βάζουμε AI for the sake of it, για να πούμε ότι βάλαμε AI. Λέμε, εδώ υπάρχει return. Αν υπάρχει return, το βλέπουμε. Και το ποσοτικοποιούμε κιόλας κάποιες φορές, έτσι. Δηλαδή, αν κόψουμε μία ώρα, ας πούμε, από 20 εργαζόμενους τη μέρα, σε τι return μεταφράζεται αυτό. Οπότε, απευθείας μπορούμε να δούμε αν υπάρχει νόημα στη λύση. Ναι, ένα πολύ ωραίο, και κοιτάω την ώρα γιατί θα μπορούσαμε να μιλάμε με τις ώρες, αλλά επειδή έχουμε περάσει λιγάκι. Ένα πολύ ωραίο παράδειγμα, ζωντανό, που το βίωσα, είναι μια μεγάλη εταιρεία που διοργανώνει συνέδρια παγκόσμια στην Ευρώπη αλλά και σε άλλες περιοχές. Και πέρσι το κάνανε για πρώτη φορά, τα συνέδρια είναι μεγάλα. Είναι τριήμερα και έχει και πολλά παράλληλα workshops. Οπότε δεν είναι απλά ζήτημα παίρνω το εισιτήριό μου και είναι φυσικά μια σοβαρή επένδυση. Είναι ότι πρέπει να διαλέξω και πού θα πάω και πώς θα φτιάξω το πρόγραμμα. Αυτή λοιπόν, για να γυρίσω στο πρώτο σχόλιο που κάναμε στην αρχή, που είπες για τα voice agents, δουλέψανε με μια εταιρεία και φτιάξανε voice agent όταν εγώ ενδιαφέρομαι να κλείσω εισιτήριο, να παίρνω τηλέφωνο και δεν μιλάω για απλά πράγματα τώρα, να πω τι ώρα ξεκινάει, όχι τέτοια πράγματα. Να πω, ξέρεις, είμαι η Σίλα, είμαι στο marketing, έχω αυτό το ενδιαφέρον. Τι νομίζεις ότι θα ήταν το καλύτερο πρόγραμμα, και σου συντονίζει και μιλάς, ήταν καταπληκτικό. Ήτανε καταπληκτικό. Βέβαια, εντάξει, αυτό δεν είναι entry level, αλλά πραγματικά έκανε πολύ μεγάλη διαφορά, ήταν φανταστικό. Θα σου πω ότι ακούγεται μη entry level, με τα σωστά εργαλεία μπορεί και να είναι entry level, γιατί το λέω, θα πλασάρω λίγο και την ομάδα μας προφανώς. Εμείς δουλεύουμε ένα αντίστοιχο use case, όπου σε ένα τηλεφωνικό κέντρο για ασφαλιστικές εταιρείες να μπορείς να κλείσεις ραντεβού με γιατρό, να σε αυθεντικοποιήσει το σύστημα με τον αριθμό συμβολέου σου, το όνομά σου και ούτω καθεξής, με τελείως φυσική γλώσσα, να διαλέξεις την περιοχή, το γιατρό, παράδειγμα θέλω οφθαλμίατρο στο Μαρούσι, να σου βγάλει τη λίστα με τους γιατρούς, να διαλέξεις, να πεις
θέλω αυτή την εξέταση, να σου πει ναι, την υποστηρίζει και ούτω καθεξής. Να φτάσεις να κλείσεις το ραντεβού σου, όλο με ένα chat interface. Καταπληκτικό. Και δεν το κάνει μια τεράστια εταιρεία, το κάνει μια normal εταιρεία. Θέλω να πω ότι δεν είναι out of reach. Όχι, δεν είναι. Συμφωνώ απολύτως, γιατί μετά κάνανε ένα σεμινάριο, κάνανε ένα workshop, όπου πήγανε under the hood και μας δείξανε ένα AI workshop, όπως μας δείξανε πώς το στήσανε. Και πραγματικά αυτό που λες στην αρχή, λες, «Ω Χριστέ μου, τι...» Και τελικά ήταν ο head of AI της εταιρείας, με την άλλη εταιρεία, και το φτιάξανε τσακ, boom. Εντάξει, δεν ήταν και... Ξέρεις, δεν έγινε και σε 2 ώρες, αλλά δεν ήταν το τεράστιο, όπως λες, δεν ήταν το τεράστιο, δύσκολο, complicated project που θα περίμενε κανείς. Νομίζω έτσι σαν τελική σκέψη, εγώ αυτό που σκέφτομαι, γιατί κοιτάω, ξέρεις, το δικό μου το perspective είναι πιο πολύ από το marketing, από το business strategy, ότι τελικά πρέπει να το πιάσουμε αλλιώς. Δηλαδή, όταν κοιτάμε μόνο τα εργαλεία είναι καταπληκτικά και θα γίνουν ακόμα καλύτερα, σε σημείο που δεν μπορούμε ακόμα να το φανταστούμε. Νομίζω ότι έχει να κάνει να γυρίσουμε πίσω στη στρατηγική της εταιρείας, ποια είναι η κατεύθυνση, ποιο είναι το position, πού θέλουν να πάνε, και μετά τα εργαλεία, τα κατάλληλα και οι σωστές εταιρείες υπάρχουν. Οπότε εκεί νομίζω είναι το μεγάλο ζήτημα της ανταγωνιστικότητας. Δηλαδή δεν ξέρω αν κανείς ίσως αυτό το λέω note to self επίσης, αντί να δείχνουμε τα εργαλεία και ο κόσμος να ενθουσιάζεται, να μιλάμε πιο πολύ για το πώς μπορεί να σε κάνει εσένα προσωπικά σαν επαγγελματία, αλλά και σαν εταιρεία, πιο ανταγωνιστικό, πιο γρήγορο. Άρα δηλαδή μπορείς να επεκταθείς περισσότερο. Ακριβώς. Ίσως να αλλάξει λίγο το narrative, το πώς λέμε. Δεν ξέρω εσύ πώς το βλέπεις σαν τελευταία σκέψη αυτό, Μεγακλή. Και να δώσουμε και καλύτερη εμπειρία στο χρήστη, έτσι, γιατί οι ίδιοι οι χρήστες σε λίγο καιρό, όταν θα συνηθίζουν πιο πολύ την εμπειρία των chatbots, όπως είπες, φωνή, δεν θα περιμένω 10 λεπτά για να το σηκώσω στο τηλεφωνικό κέντρο, για παράδειγμα. Δεν είμαστε εκεί πλέον. Θέλω μια απάντηση γρήγορα. Το fast consumption το έχουμε παντού. Τώρα το AI μπορεί να το φέρει και στις εφαρμογές μας, έτσι. Με τα σωστά εργαλεία και με τη σωστή στρατηγική, όπως είπες, που θέλει να πάει κάθε εταιρεία, μπορεί να χαράξει μια στρατηγική με τη σωστή ομάδα, να την εκτελέσει, να τη φέρει εις πέρας, έτσι, και να κάνει και επόμενα βήματα, γιατί όντως ανοίγεται ένας ασκός του αιώλου αυτή τη στιγμή, που δεν ξέρουμε πού θα φτάσει, και προφανώς δεν υπάρχουν περπατημένες, αλλά και εδώ δεν θέλω να προάγω, έτσι, το fear of missing out, αλλά υπάρχει και έχει αποτελέσματα αυτή τη στιγμή. Καλό θα είναι κάποιος που ενδιαφέρεται για την επιχείρησή του ή και σε προσωπικό επίπεδο να μάθει και να βελτιωθεί, καλό θα είναι να εξοικειωθεί με τέτοιου τύπου εργαλεία, γιατί δεν είναι ότι θα έρθουν. Υπάρχουν ήδη, δίνουν αποτελέσματα, δίνουν return of investment, δίνουν καλύτερη ποιότητα σε υπηρεσίες, και νομίζω ότι είναι σαν το ίντερνετ. Αν δεν ήσουν στο ίντερνετ, αν έχουμε 2020 και δεν είσαι στο ίντερνετ, ας πούμε, πότε περιμένεις να μπεις? Είναι κάπως έτσι. Σωστά, και είναι και ωραίος τρόπος να τελειώσουμε το σημερινό μας live. Πώς μπορούν να σε βρουν όποιος ενδιαφέρεται να έρθει σε επαφή μαζί σου, Μεγακλή, και την ομάδα σου? LinkedIn, Μεγακλής Βασιλάκης, SquareDev, αντίστοιχα ο συνεργάτης μου Κώστας Ιαμπάνης, επίσης στη SquareDev, Σταύρος Θεοχάρης, Χάρης Γεραλής, όπως είπαμε, είναι οι βασικοί, έτσι, πυλώνες της εταιρείας. Από εκεί πέρα στο site μας, squaredev.io, νομίζω αυτά είναι τα κύρια μέρη που χρησιμοποιούμε. Πολύ ωραία. Σε ευχαριστούμε πολύ. Αυτό το βίντεο θα μπορέσετε να το δείτε και στο YouTube, το κανάλι μας, που έχουμε αρχίσει να το χτίζουμε. AI Catalyst Greece. Κάντε μας και ένα subscribe. Καλό θα ήτανε. Μεγακλή, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση. Να είστε όλοι καλά και θα τα ξαναπούμε τον επόμενο μήνα, δεύτερη εβδομάδα του Μαΐου, με ακόμα μία ενδιαφέρουσα συζήτηση. Γεια σας.
Γεια σας.